Αλλάξτε τον τρόπο ζωής σας, λένε οι ειδικοί στους υπερτασικούς ασθενείς με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα κατά της υπέρτασης. Αν μειώσετε το αλάτι στο φαγητό, αν χάσετε λίγα κιλά και αν βάλετε στη ζωή σας τη σωματική άσκηση, τότε θα βγάλετε από την καθημερινότητά σας ένα αντιυπερτασικό φάρμακο. Δεν είναι και λίγο? Αφού εφαρμόσουμε τα υγειονομικά μέτρα, τα οποία συνιστούμε σε όλους τους ασθενείς, αλλά δυστυχώς ένα μικρό ποσοστό είναι αποτελεσματικά, το επόμενο βήμα είναι να χορηγήσουμε φαρμακευτική αγωγή. Μάλιστα σήμερα έχουμε στη διάθεσή μας έτοιμους συνδυασμούς φαρμακευτικών αντιυπερτασικών παραγόντων, που σημαίνει ότι σε ένα χάπι ενσωματώνονται 2 ή 3 φαρμακευτικές ουσίες, που αυτό διευκολύνει πολύ τη λήψη των φαρμάκων, διευκολύνει τη συνεργασιμότητα του υπερτασικού ασθενούς και τη συμμόρφωσή του στην ασθενή, με παράλληλα σημαντική μείωση της αρτηριακής πίεσης. Για να γίνει σωστά η μέτρηση πίεσης χρειάζονται μερικές προϋποθέσεις. Πρώτα απ' όλα πρέπει να έχει κανείς ένα αξιόπιστο πιεσόμετρο. Για τους ασθενείς που μετράνε μόνοι τους στο σπίτι, συνιστάμε να έχουν ηλεκτρονικό πιεσόμετρο που μετράει την πίεση στο βραχίωνα. Τα πιεσόμετρα με τα ακουστικά δεν τα συνιστούμε. Χρειάζονται σχολαστικότητα, χρειάζονται εκπαίδευση, δεν δουλεύουν εύκολα στο σπίτι. Επίσης, τα πιεσόμετρα του καρπού είναι λιγότερο αξιόπιστα από τα ηλεκτρονικά πιεσόμετρα βραχίωνα, άρα λοιπόν προτιμάμε τα ηλεκτρονικά του βραχίωνα. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο θέμα. Το δεύτερο είναι οι συνθήκες. Πότε μετράνε? Οι ασθενείς συνήθως μετράνε σε περίεργες συνθήκες. Όταν έχουν πονοκέφαλο, όταν είναι αναστατωμένοι, όταν έχουν κάποιο σύμπτωμα κλπ. Αυτές οι μετρήσεις μπορεί να είναι αυξημένες, μπορεί να είναι πολύ παραπλανητικές και πρέπει να αποφεύγονται. Δεν έχει νόημα να γίνονται μετρήσεις σε τέτοιες συνθήκες. Ο ασθενής πρέπει να μετράει πρώτα απ' όλα σε καθιστή θέση. Κάθεται καθιστός 5 λεπτά, βάζει το χέρι του πάνω σε ένα τραπέζι, ακουμπάει την πλάτη του στη ράχη καρέκλας και ξεκουράζεται 5 λεπτά. Αφού ξεκουραστεί 5 λεπτά, κάνει 2 μετρήσεις και γράφει και τις 2. Η δεύτερη συνήθως είναι χαμηλότερη, αλλά δεν πετάμε την πρώτη μέτρηση. Αυτές είναι λοιπόν συνθήκες. Μεμονωμένες μετρήσεις σήμερα ή αύριο ή προχθές δεν έχουν καμιά αξία. Πρέπει να κάνει κανείς ένα πρόγραμμα μετρήσεων, συνήθως 5 με 7 μέρες, εργάσιμες μέρες, όχι αργίες, πρωί πριν τα φάρμακα, αν παίρνει φάρμακα, και απόγευμα, με διπλή μέτρηση κάθε φορά και να βγάλει το μέσο όρο. Μακροχρόνια φτάνει να μετράει κανείς 1 με 2 φορές τη βδομάδα. Μιλάμε τώρα για τους υπερτασικούς που παίρνουν φάρμακα. Αλλά κάθε φορά που να πάει στο γιατρό πρέπει να κάνει 5 με 7 μέρες και να τις πάει στο γιατρό, να τις δει και να τις αξιολογήσει. Το τελευταίο που πρέπει να σας πω είναι ότι οι μετρήσεις στο σπίτι γενικά είναι χαμηλότερες από στο ιατρείο. Ας πούμε το 140-90 που λέμε ότι είναι το όριο για την υπέρταση στο ιατρείο δεν ισχύει για το σπίτι. Στο σπίτι οι πιέσεις είναι χαμηλότερες. Το όριο για την υπέρταση είναι συνήθως το 135-85. Μιλάμε για μέσο όρο μερικών ημερών. Η Ελληνική Εταιρεία Υπέρτασης θα συμμετάσχει με εξειδικευμένο προσωπικό σε 17 πόλεις στην Ελλάδα, σε ειδικά διασκευασμένους χώρους, που θα μπορεί ο κόσμος να πάει να μετρήσει την αρτηριακή του πίεση και να πάρει οδηγίες από εξειδικευμένο προσωπικό, πώς με αλλαγή τρόπου ζωής, πώς αν χρειαστεί με χρήση φαρμακευτικής αγωγής θα μπορεί να ελέγξει και να ρυθμίσει την αρτηριακή του πίεση. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι η υπέρταση στην εγκυμοσύνη είναι επικίνδυνο πρόβλημα. Εάν δεν διαγνωστεί έγκαιρα και δεν αντιμετωπιστεί, μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρές επιπλοκές, ακόμα και στο θάνατο, μητέρα και έμβριο. Επομένως, χρειάζεται ευαισθητοποίηση. Η γυναίκα που πρόκειται να μείνει έγκυος πρέπει να ξέρει ότι δεν πρέπει να έχει αυξημένο σωματικό βάρος, γιατί είναι δεδομένο ότι στην εγκυμοσύνη, λόγω της ορμονικής έκρηξης, θα αυξηθεί το σωματικό βάρος και η παρουσία του ευνοεί την υπέρταση, το διαβήτη και γενικότερα τις επιπλοκές. Επομένως, κάτι πρέπει να γίνει πριν, σε συνδυασμό βέβαια με διακοπή καπνίσματος, συνοπνεύματος και όλα τα συναφή. Από τη στιγμή που θα διαπιστωθεί υπέρταση κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, σαφώς πρέπει να γίνει άμεση ενημέρωση του γιατρού και να γίνουν οι παρεμβάσεις οι μη φαρμακευτικές. Σωστή δίαιτα, όχι απώλεια βάρους στην εγκυμοσύνη γιατί απαγορεύεται, όχι πλήρη στέρηση αλατιού γιατί απαγορεύεται, υγιεινή διατροφή, μέτρια άσκηση και μάλιστα άσκηση που δεν ενέχει κινδύνους τραυματισμού για τη γυναίκα, όπως το βάδισμα, το κολύμπι κτλ. Φυσικά όχι αλκοόλ και κάπνισμα, και από τη στιγμή που δεν θα το πετύχουμε με τα μέσα αυτά, φαρμακευτική αγωγή. Εδώ χρειάζεται προσοχή, γιατί φάρμακα τα οποία δίνουμε στο γενικό πληθυσμό απαγορεύονται στην εγκυμοσύνη. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό η γυναίκα να ενημερώσει τον γιατρό ώστε να πάρει τα κατάλληλα φάρμακα.
Να πούμε ότι η προεκλαμψία είναι η πιο σοβαρή επιπλοκή της υπέρτασης που πρέπει άμεσα να αντιμετωπιστεί, διότι διαφορετικά μπορεί να δημιουργήσει τεράστια προβλήματα. Επίσης, τα φάρμακα που απαγορεύονται στην εγκυμοσύνη απαγορεύονται και στη γαλουχία, στο θυλασμό. Σε ένα ποσοστό δυστυχώς υπερτασικών ασθενών, περίπου στο 3-5%, παρότι δίνουμε πολλά αντιπερτασικά φάρμακα και σε ικανή δοσολογία, δεν μπορούμε να ρυθμίσουμε την πίεση. Σε αυτούς τους ασθενείς σήμερα υπάρχει ελπίδα. Υπάρχει μια νέα μέθοδος που λέγεται απονεύρωση των νεφρικών αρτηριών, που με μία μέρα εισαγωγή στο νοσοκομείο, με τοπική αναισθησία, πάμε στην νεφρική αρτηρία, χορηγούμε υψή συχνό ρεύμα και με εντός εισαγωγικών τα νεύρα του νεφρού, και αυτό οδηγεί σε μείωση της πιέσεως περίπου στο 80% των υπερτασικών ασθενών που υποβάλλονται στη μέθοδο, χωρίς να χειροτερεύουμε την νεφρική λειτουργία. Η μέθοδος αυτή είναι για να μειώσουμε την υψηλή πίεση και όχι για να μειώσουμε τον αριθμό των χορηγούμενων αντιπερτασικών φαρμάκων. Εφαρμόζεται σε δημόσια νοσοκομεία? Ναι, εφαρμόζεται και στη χώρα μας. Την έχουμε εφαρμόσει και την εφαρμόζουμε στο Ιπποκράτιο τα τελευταία 2 χρόνια. Έχουμε κάνει πάνω από 45 ασθενείς μέχρι τώρα, με, θα έλεγα, εξαιρετικά καλά αποτελέσματα, και διαρκώς γίνονται και περαιτέρω έρευνες που θα μας εμπλουτίσουν με περισσότερα στοιχεία για να βεβαιωθούμε και για την αποτελεσματικότητα και για την ασφάλεια της μεθόδου. Ιωάννα Αλεξίου για το Doctor's Channel.